Συμβουλές για ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο. Ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο. Οι μαθητές του 3ου Δημοτικού Σχολείου Καλαμάτας σας παρουσιάζουν 5 συμβουλές για να μην βιαστείτε στον ιστό της κακιάς αράχτης. Δεν αποκαλύπτω ποτέ προσωπικές λεπτομέρειες στο διαδίκτυο. Το πραγματικό μου όνομα, τη διεύθυνση της κατοικίας μου, το τηλέφωνό μου ή τη φωτογραφία μου. Ώρα για κόμικ. Γεια, θες να μου δώσεις τη διεύθυνσή σου? Θα του τη δώσω, αφού είναι φίλος μου. Η διεύθυνσή μου είναι Ονειροπαγίδας 10. Τον ξεγέλασα. Χαχα. Τέλεια, σήμερα λοιπόν από το σπίτι. Δεν αποκαλύπτω σε κανέναν, ούτε και στους καλύτερους μου φίλους, τον κωδικό πρόσβασης του λογαριασμού που έχω στο διαδίκτυο. Ώρα για κόμικ. Η Κατερίνα παίζει με το αγαπημένο της παιχνίδι. Εάν μου δώσεις τον κωδικό σου, θα σου δώσω έξτρα πόντους για να ανέβεις σε επίπεδο στο παιχνίδι. Αλήθεια, θα σου τον δώσει. Κατερινάκη, Παύλο 12. Όχ, μου είπες ψέματα. Δεν έπρεπε να τον είχα δώσει. Μαμά, έδωσα τον κωδικό μου. Τι θα κάνουμε? Δεν πρέπει να δίνεις τον κωδικό σου σε κανέναν. Ας αλλάξουμε γρήγορα τον κωδικό πριν το χρησιμοποιήσεις. Ποτέ δεν συναντώ στο φυσικό κόσμο φίλους που γνώρισα στο διαδίκτυο και που δεν γνωρίζω στον πραγματικό κόσμο. Ώρα για κόμικ. Οπ, νέος φίλος στο Facebook. Μου ζητάει να συναντηθούμε. Θα πάω. Μπες μέσα τώρα. Βοήθεια, σας παρακαλώ, βοηθήστε με. Τι να συμβαίνει άραγε? Μην με αφήνετε μόνο. Φοβάμαι. Δεν θα ξανασυναντήσω ποτέ αγνώστους που γνώρισα στο διαδίκτυο. Μην επικοινωνείτε ποτέ με αγνώστους στο διαδίκτυο. Εάν κάποιος μου στείλει ένα απρεπές μήνυμα ή μια απρεπή εικόνα ή με παρενοχλεί στο διαδίκτυο, πρέπει να σταματήσω αμέσως την επικοινωνία μαζί του και να αναφέρω το γεγονός στους γονείς μου ή στους δασκάλους μου για να με βοηθήσουν. Ώρα για κόμικ. Είσαι χοντρός, ηλίθιος, άσχημος. Μαμά, ένα παιδί με ενοχλεί στο διαδίκτυο. Προσπάθησε να τον αγνοήσεις. Μετά από 5 ημέρες. Είσαι χαζός. Δεν με νοιάζουν τα λόγια σου. Μην με ξανενοχλήσεις. Μη φοβάσαι να μιλήσεις για διαδικτυακή παρενόχληση, cyberbullying. Εάν κάποιος μου προσφέρει κάτι στο διαδίκτυο που μου φαίνεται υπερβολικό για να είναι αλήθεια, όπως παραδείγματος χάρη δώρα, τότε πιθανώς όντως για να μην είναι αληθινό και να πρόκειται για κάποιο τέχνασμα. Ώρα για κόμικ. Θες να βγάλεις $100 την ώρα? Ναι. Θα πρέπει να μου δώσεις το τηλέφωνο και τη διεύθυνσή σου. Πολύ ευχαρίστως. Βύρονος 23 και το τηλέφωνο μου είναι 2410 12 56 59. Χαχαχα, σε ξεγέλασα. Ντριν. Ποτέ μην δίνεις τα προσωπικά σου στοιχεία στο διαδίκτυο και μην δέχεσαι δώρα που φαίνονται υπερβολικά. Μπορώ να διασκεδάσω στον εικονικό κόσμο του διαδικτύου, όμως πάντα αναγνωρίζω ότι διαφέρει από τον πραγματικό κόσμο.